Νέο χτύπημα κάτω από τη μέση για τη Βασίλισσα Ελισάβετ, το νέο σκάνδαλο. Ο Πίτερ Φίλιπς, ο εγγονός της Βασίλισσας Ελισάβετ, και η Καναδή σύζυγος του πρόκειται να πάρουν διαζύγιο έπειτα από 12 χρόνια γάμου, ανακοίνωσε το ζευγάρι, επιβεβαιώνοντας δημοσίευμα της εφημερίδας Sun. Σύμφωνα μάλιστα με την Ταμπλόιντ, ο Φίλιπς είναι συντετριμμένος με την απόφαση της σύζυγου του να χωρίσουν. Ο Φίλιπς, ο μεγαλύτερος από τα 8 εγγόνια της Βρετανής γαλαζοαίματης, και οι Ότομ ενημέρωσαν τη Βασίλισσα και τις οικογένειες τους από τον περασμένο χρόνο, αναφέρει η ανακοίνωση. Το ζευγάρι παντρεύτηκε το 2008 και απέκτησε δύο παιδιά, την 9χρονη Σαβάνα και την 7χρονη Ίσλα. Οι δηλώσεις του εκπροσώπου της οικογένειας, κατέληξαν στο συμπέρασμα ότι αυτή είναι η καλύτερη απόφαση για τα δύο τους παιδιά και για τη συνεχιζόμενη φιλία τους, είπε ο εκπρόσωπός τους. Η απόφαση να πάρουν διαζύγιο και να αναλάβουν από κοινού την επιμέλεια των παιδιών. Έπειτα από πολλούς μήνες συζητήσεων και παρότι είναι λυπηρή, είναι σε φιλικό κλίμα. Η πρώτη προτεραιότητα του ζευγαριού θα παραμείνει η συνεχιζόμενη ευημερία και η ανατροφή των υπέροχων θυγατέρων τους, τη Σαβάνα και τη Ίσλα, κατέληξε ο εκπρόσωπος. Τα ανάκτορα του Μπάκινγχαμ απάντησαν ότι δεν θα σχολιάσουν γιατί πρόκειται για ιδιωτικό ζήτημα. Η ανακοίνωση αναφέρει ότι και οι δύο οικογένειες λυπούνται για την εξέλιξη. Το χρονικό του γάμου, ο 42χρονος Φίλιπς, ο γιος της κόρης της Ελισάβετ, της πριγκίπισσας Άννας και 15ος στη σειρά διαδοχής του θρόνου. Και οι 41χρονοι Ότομ γνωρίστηκαν το 2003 στο Grand Prix του Μόντρεαλ όταν εκείνος εργαζόταν για την ομάδα της Φόρμουλα 1 της BMW Williams και εκείνη για τις σουίτες φιλοξενίας της BMW. Παντρεύτηκαν στο κάστρο του Γουίνδορ, την κατοικία της Βασίλισσας κοντά στο Λονδίνο, εκεί όπου έχουν πραγματοποιηθεί αρκετοί βασιλικοί γάμοι τα τελευταία χρόνια, περιλαμβανομένου και εκείνου του άλλου εγγονού της Βασίλισσας, του πρίγκιπα Χάρη με την Αμερικανίδα Μέγαν Μαρκέλ. Ο Φίλιπς δεν κατέχει κάποιον βασιλικό τίτλο και έχει επιλέξει να μένει μακριά από τα φώτα της δημοσιότητας.